Νησιάκα, δόθηκε τελικά πενθήμερη άδεια στον καταδικασμένο για εγκληματική οργάνωση Ηλία Κασιδιάρη. Πενθήμερη άδεια για τον καταδικασμένο για διεύθυνση εγκληματικής οργάνωσης Ηλία Κασιδιάρη. Αν είναι δυνατόν. Έχει εγκριθεί η πρώτη άδεια στον Ηλία Κασιδιάρη από τις φυλακές Δομοκού. Έτσι. Λύκανε μωρή λίγο, μην είσαι κακοψαφωνάχης. Ξεκινά από την ερχόμενη Δευτέρα. Ο Ηλίας Κασιδιάρης, σύμφωνα με πληροφορίες, είχε υποβάλει το αίτημά του στις 6 Σεπτεμβρίου. Το αρμόδιο δικαστικό συμβούλιο των φυλακών Δομοκού επρόκειτο να συνεδριάσει στις 22 Σεπτεμβρίου, αλλά ανέβαλε τη συνεδρίαση μέχρι να ολοκληρωθούν οι αυτοδιοικητικές εκλογές. Δεν το περίμενε κανένας, η αλήθεια είναι αυτή. Και ο Ηλίας Κασιδιάρης ήταν υποψήφιος. Έτσι, την πρώτη Παρασκευή, μετά την ολοκλήρωση των αυτοδιοικητικών εκλογών, συνεδρίασε και αποφάσισε να του δώσει την πενθήμερη άδεια, η οποία ξεκινάει την ερχόμενη Δευτέρα. Κύριε, δεν έχω ρέστα να σας δώσω. Ότι σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε, την άδεια την είχε ζητήσει πριν την διεξαγωγή